Να περάσει το τούτο. Ρε Τόκι, πάρε φόραν πολύ και κόψε ρε. Για να πάρεις φόραν πέρα να πατήσεις πολλά. Εφού να βγάλεις απλά και να κάτσεις μέσα. Slow and steady. Αφού είναι και ξέρω και χάλος. Να πολλά λέει πίσω. Έλα ακόμα λίγο πάει. Κάνει άπα. Ω, τραβώσα να πάει κάτω. Όπα. No hay más que hacer alinear. Voy a alinear, voy a alinear. Oh, opa. Puso argumento, Πάτα το ρε, πάτα το ρε. Αυτοί που θα πάνε να το κάνουν. Βοηθήκε πάλι. Μην πας πολύ πίσω. Τόκι, πάνε εκεί και πάρε πολύ φόρα και έλα γρήγορα. Πάνε εκεί που είναι το άλλο αυτοκίνητο. Να πάρεις φόρα μάνα μου, πρέπει να το πατήσεις το αυτοκίνητο. Μόλις το πατήσεις θα βολήσει και μέσα. Μα εκεί δεν κολλάει, εκεί δεν έσκαψες εκεί. Ξεροκέφαλε, πήγαινε από εκεί. Έσκαψες μετά να μείνω εγώ και μεθάκι τώρα. Αρχή που στο λίνο άλλος. Ξέρω και έφαρος είναι. Είναι το γαλλικό το γονίδιο. Πώς το είπαμε? Σαντών. Ναι. Η Σιλίδα να το βγάλει. Έλα. Έλα τον τραβήσει κάτι. Τόκι, πήγαινε πίσω. Πάρε. Στο άλλο αυτοκίνητο. Θα βγει κανένας αν μας συνεχίσει τούτο. Να σκάψει λάθος. Να σκάψει, ναι. Τι άσου δεν πάει. Μόνο να φέρει το σύρο μου. Έλα να σου πω, 11 λεπτά έχει ακόμα η μπαταρία, κανόνισε. Αλλιώς εγώ θα το βγάλω ως αποτυχημένο στο YouTube. Δεν με νοιάζει. Ας μου και εμένα 5 λεπτά για να... Άντε, άντε. Άντε ρε. Άλλο λίγο. Σταμάτησε με. Δεν πας. Να τον τραβήσουμε κιόλας. Λάξε. Καλή εμπειρία πάντως, Αν ήταν το Suzuki ήταν. Ποιο Suzuki. Το άλλο. Το άλλο Suzuki. Δεν βάλετε κάτω κάτσαρα, ξέρω. Δεν έχει πλάκα. Άκη ήταν άλλο. Να μπαίνεις πριν τώρα, κάποια αντιξενιά να σας πω ένα κοκκιά. Όχι ρε, τέτοια τα κάτσαρα με τα βάρια, να πιάσεις. Πιάστα, ήταν άκουσα το κάτω. Έλα, πάτα, ωραία. Μη. Έλα, βγήκε. Ανέβα. Άρα έφυγε γερό μου πάρε. Όσο πάει. Ήρα. Αν ήταν που εντράχτα που βαστάς. Ποιος έφυγε. Σε τα μένα μένω τώρα παντρέρο τώρα. Άστα να μέρα, άστα να μέρα. Άστο σε με. Τώρα μου παντρέρο. Μπορούμε να τραβήσουμε με πέσερο. Ναι, ναι. Τι μου παντρέρο. Λέγω παντρέρο. Άντε παντζέρο λαλί. Δύο στενά μετά σε πάνε. Ευτυχώς.
λέτε, α. Έλα. Αν πάτε να πιάλω εγώ. Είτε το συνεργείο διάσωσης. Έλα του κάμε λίγο το. Ρε όσο ποντίσουμε και δεν έχει πρόβλημα. Άβεις το σαντάν. Να φέρουμε τη στιγμή. Θα το λέω τα χώματα. Ρε αν το κουντήσουμε να φκύρει. Αμέν το βγάλει έτσι να μην με ρεζίλιν τώρα. Κουντάτε το. Δεν έχετε ούτε πόντι τελειά, καταλάβες. Ρε Τόκι, Ναι, περίμενε. Το πέψι σου ρε κουμπάρε, το πέψι που είσαι κάτω. καμιά τώρα δεν τον ευκένει να βάλει. Τι πέφτει. Μια ποντί, μια ποντί. Ένα κουντούμαν να φύγει. Εγώ δεν τα έβαλα. Μόνο το και πόνο. Πάτα το τώρα, πάτα το, πάτα το. Πάτα, πάτα. Ήταν πολλά και λίγες οι φορές. Οπωσδήποτε ήταν πιο λίγες οι φορές. Και φορές ήταν. Άντε, αυτό το παντζέρ. Και ποιο είναι το βαθύτερο νόημα? Μιτσουμπίσι Πατζέρο. Το Ιώτα η Δεν Σουζούκι. φτάνει, έλα ως πάνω γιατί δεν φτάνει όσο πάνω. Όχι, όχι, δεν πάει, δεν πάει, μίλησε αμέσιο. Είσαι στο κοτσί. Όλο είχε. Και θα να βάλουμε κάτι για πέ κάτω, και αυτά πια. Αφού είσαι σαμπάνι. Όχι, πήρε να τραβήσει. Πάμε που είσαι στο, δοκίμασε τώρα. Πιάσει πάνω. Όχι πολλά, είσαι στο. Ποτά. Άντε, Όχι, ας το τζαμί. Δοκίμασε τώρα. Ανέβα όσο πιο ψηλά μπορείς για να φτάνει το σκηνή. είναι για μένα να βοηθήσει. Εντάξει, να μένω μπόμπα. Ένα τέντος του ένα, όπου να βάλει. 2 λεπτάκια ακόμα η μπαταρία. Θα τα καταφέρετε? Μισό μπροστά. Τώρα κοιτάξτε, δεν ξέρω. Πρέπει να ζει. Σαν δεν χρειάζεται το ταυτό. Έχει ένα μπουκάτι. Τι αν τζάμε. Κατέβα κι άλλο ακόμα. Αλλά βάζει Όχι, όχι, πρέπει να πάμε. Για πάτε έχουμε πρόβλημα. Αν πάει ακόμα λίγο πίσω, πρέπει να ξεβόρει. Δεν πάτε. Είσαι αυτό. Όχι, όχι, μιλάτε. Βάστο, δηλαδή. Είσαι στον τροχός.